Τρίκαλα. Πίσω. Τσάλο. Λύσε. Λύνει. Λύνει. Έλα. Όχι. Να κατεβάσεις ένα μαγαζί είναι να κατεβάσεις και σε ένα πελάτη. Πέτρεψα, τον έχω εξηγήσει. Αν πει να πάρει το πελάτη, είμαστε κομπλέ. Έγινε Μότος είσαι πληθωρό. Ένα δευτερόλεπτο. Έτσι. This one is for me, so I don't treat well. So many unboxing. Finally, this is mine. My motorcycle. It's mine, I can break it, but I love it. Μετά τα δούμε ενωμένοι. Μόνο τσόκο.
Δεν σας βλέπω. Δεν μπορεί να είναι μπροστά μου. Ένα σας είναι μπροστά μου. Δεν μπορεί να είναι μπροστά μου. Δεν βλέπω. Δεν ξέρω. Battery. Γιώργος, θα πάρεις λίγο μαγρά να στείλεις. Γιώργος, δεν σε βλέπω. Πάμε να βάλω το άλλο που θα βρέχεις την έκθεση. Πάμε να το κοιτάξω και να το πω. Θα το κοιτάξω εγώ τώρα από κάποια секунда πριν. Σιγά με βγάλει. Δεν το πειράζει. Θέλουμε 10 λεπτάκια. Θέλουμε 10 λεπτάκια. Να κάνουμε το ρεκούρ, να κάνουμε ένα άμα θέλουμε 10 λεπτάκια. Αν θέλουμε γεμάτα. Λέσσα. Ας τις κοιτάξουμε να τα λες. Παίρνω κι εγώ. Εντάξει. Μπορείς να φανταστείς. Έχεις μανέτες μήπως και να σας έχει το σώμα της πάσης. Το τζάμι αυτό δεν έχει θέσεις. Μία είναι, ψηλά, χαμηλά. Και δεν πατσάμε. Έχουμε μανέτες παστές κομμαστές. Μη, 0, βγήκε ένα φίλο. Πάμε μέσα. Όχι, περίπτω. Αυτές πώς είναι. Με 10 ευρώ, πέρασε λίγο εδώ. Κοίταξε για να δείτε. Ναι, μου φέρεις μαύρο. Εμείς τους πράσινους. Να σας δείξω λίγο μαγκόνι πίσω. Αυτό είναι. Τέσσερα με 6,5. Είναι για το σώμα, είναι για το σώμα. Αφού δεν είσαι από την Καλαμπάκο, Δεν είναι την Καλαμπάκο, είσαι από την Τρίκαλα. από εκεί σου. Ναι, το ξέρεις ότι κάποιος που δούλευε εδώ παλιά ήταν από την Πατηλιά. Αυτό που είχε παραγγείλει κύριος ήρθε να πάρω. Λίγο το διαφορικό κάποιος. Το δεξιά είναι μεγάλο το δεξιά. Το δεξιά είναι μεγάλο, κάνει την μπαταρία αυτό. Δεν είναι ακριβό αυτό. Τι είναι. Δώσ' μου 70 πόντους. Δεν το περιμένεις εσείς. Δεν υπάρχει.
Τι τηλέφωνα έχουμε, για πάρε λίγο γραφείο. Άρα, το τίποτα τώρα. Μήπως έχουμε τέτοιο. Κάνω μια ωραία λήψη να δείξω πως είναι μέσα το ντουλαπάκι. Ladies and gentlemen, I just got the bike, the scooter, brand new, first start. Αυτό είναι, this is traction control. The wheel is spinning. This is the motorcycle for my business. After doing so many unboxing, it was time finally for me to have a motorcycle. And here I am. This is the best for my needs because I'm not aggressive rider, not aggressive. I'm very calm, romantic rider, and I like to travel very far away. Smells new. Yamaha motorcycle dealer, best in Greece. Maybe one of the best. Maybe. I don't want to put others down. So I know that he's the best, but I must say one of the best. In central Greece, Trikala, Nούλας. But his English is not so good. His wife speaks English. If you travel here, you're in the middle, you can come here, in Τρίκαλα city. Τρίκαλα city, near Meteora. You can visit here, you can shop, he has so many things. Going to make another video again while using, because many people are interested. This motorcycle is amazing, this scooter. It feels so beautiful and it looks beautiful. Here no box. This model does not have box here.
because here Battery. is the battery. It Unboxing. used to be here the battery, but now because this is electric, they put Yamaha puts the battery here, so you have only here. Here has electricity to charge mobile, and one water you can put. One big backpack. And this is Yamaha's special box. When it's full, I put it here, so I have more space. From Yamaha. And with Velcro, I stick my mobile. And it's tight here, so I never forget. Why to forget? I don't see the reason. So now I have space. I got it here. I'm ready to go put gasoline. I go this way, you film me while I go, okay? Don't forget coffee.